Κιλίντζιρο TV. Και τώρα η σκαλοσούα. Η σκαλοσούα που έχουμε εμείς για $199 μόνο. Είναι όπως την κανονική της σκαλοσούα. Εμάς είναι όπως τη σκαλούαν, αλλά διπλωτή. Έχει τώρα τα κουμπούθια τα μεθόρε. Τσιλάς το κουμπούιν, δίπλωσες την, είναι όπως το τσιμέτο. Εν πάει πουθενά. Είναι η σκαλώμα μας είναι απίθανη, μιλούμε θόρε. Τέλεια. Πες παράδειγμα, θέλω να αυκείς να ξέρω εγώ να πηγαίνεις στο ταβάνι. Ναι. Να μου να κάνεις, να αυκείς πας στο ψυγείο. Όχι. Έχεις τη σκαλοσούα μας, έβαλες την ευκή και σόρε. Είναι μιλούμε όπως το πάνω να κάνεις. Όχι, ακόμα εγκλειωμένη, είναι εντάξει. Πάει να αυκείς να πηγαίνεις παράδειγμα το αου! Έφατη μες στα δόντια. Παναγιά μου, έσπασα δόντια. Ελάτε ρε παιδιά, ελάτε και φάτσισε. Δείξε άλλα πράγματα, δείξε, Παναγιά μου. Εν το μείνε δόντι. Σκαλούα, διπλωτή, έπιασε. Καλά. Μπαίνεις τη μες στο καπό, εύκαλες την πόξο. Πιάστε. Κατέβασες τη δουλειά, έκαμες τους σουβάες, έκαμες τα ούλα. Πρώτη βοήθεια ρε παιδιά, έλα και. Είναι πολλά καλή, $199 μόνο, Elvis. Εν το μείνε δόντι. TV. Είσαι καλά.